Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες μικρές και μεγάλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Χοιρινό κοντοσούβλι με χοιρινή σκέπη για σήμερα. Η αγαπημένη μας συνταγή. Είναι η συνταγή που συνήθως κάνουμε με φίλους και με τη δικιά μας την παρέα. Και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή, κάντε κλικ στο καμπανάκι να σας έρχονται οι ενημερώσεις και ελάτε στην παρέα του Grill Philosophy στο Facebook, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Συνεργάτης και φίλος ο Γιώργος Καραγιάννης. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Μείνετε μαζί μας για να σας δείξουμε με λεπτομέρεια τη δικιά μας αγαπημένη συνταγή. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Τη γεύση την ξέρεις. Την ξέρω, αλλά ξέρω ότι έχει στην τράβο βαλινάρισμα. Έχει. Τσιπουράκια και τέτοια δεν θα έχουμε σήμερα, θα πάμε έξω με βουτίτσα. Αλλά αύριο που θα το ψήσουμε, ώσπου να βγει, γιατί θέλει κάνα 3,5 ώρες, όλο και κάτι θα τσιπουρογήσω. Αύριο το κλείνω διπλό δεν Λοιπόν, δώσουμε λίγο χρόνο να πω δύο πράγματα για τα μπαχαρικά και το πώς θα το μαρινάρουμε. Μείνετε μαζί μας. Καταρχήν, οι δοσολογίες των μπαχαρικών θα είναι για 3 κιλά κρέας, που είναι αυτό το κρέας εδώ που βλέπετε. Θα σας πω μετά για το κρέας. Και ξεκινάμε από τα βασικά. Βασικότερο όλων, το πιπέρι. 4 είδη πιπέρι, λευκό, πράσινο, κόκκινο, μαύρο, 4,5 γραμμάρια όλα μαζί. 4,5 γραμμάρια κόλιανδρος. 6 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό. Και όλα αυτά τα χτυπάμε στο γουδί για να γίνουν σκόνη και να βγάλουν όλο τους το άρωμα. Παίρνουν τον χρόνο τους τα μπαχαρικά για να γίνουν σκόνη, αλλά έτσι βγάζουμε όλο τους το άρωμα. Εδώ τώρα στη συνέχεια θα προσθέσω ένα κουταλάκι του γλυκού θυμάρι, ένα κουταλάκι του γλυκού θρούμπι και ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη. Και εδώ τώρα θα θέλω να σας δείξω τη ρίγανη και να σας πω δύο πράγματα. Από τη ρίγανη καλό είναι να χρησιμοποιούμε το άνθος. Αυτό δεν πικρίζει και δίνει όλο το άρωμα. Αυτή είναι η ρίγανη του βουνού. Βλέπετε πόσο λεπτό κουρναράκι έχει. Λοιπόν, αυτό είναι το θρούμπι. Όπως βλέπετε, τα έχουμε στην αρχική τους μορφή. Έτσι τα διατηρούμε και την ώρα που χρειαζόμαστε να χρησιμοποιήσουμε, το τρίβουμε και το χρησιμοποιούμε. Και αυτό εδώ είναι το θυμάρι. Και χρησιμοποιούμε αυτό πάλι, τον ανθό. Λοιπόν, μαζί με αυτά θα προσθέσουμε και 36 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι. Πάντα για 3 κιλά που είναι το κρέας μας. Θα τα αναμίξουμε τώρα όλα αυτά μαζί και θα τα χτυπήσουμε. Να γίνει και το αλάτι πιο λεπτό, είναι φοβερό. Και σε λίγο θα σας δείξω πώς θα το καρικεύσουμε και θα το αρωματίσουμε. Λοιπόν, τα μπαχαρικά μας είναι έτοιμα. Και να σας πω τώρα δύο λόγια για το κρέας. Καταρχήν έχουμε επιλέξει αυτή τη φορά κρέας από τα πλευρά. Και τα κόψαμε σε κομμάτια. Φροντίζουμε να είναι ανά δύο πλευρά για να σουβλίζονται εύκολα, να πάει στη μέση του σουβλί δηλαδή. Αυτά τα κομμάτια του κρέατος έχουν αρκετή ποσότητα λίπους και είναι ό,τι πρέπει για αργό ψήσιμο. Επίσης θα χρησιμοποιήσουμε μπόλια χοιρινή. Τη βλέπετε, είναι πολύ διάφανη, έχει ομοιόμορφη κατανομή λίπους, δεν έχει πάρα πολύ λίπος και το λίπος της χοιρινής μπόλιας είναι πιο γλυκό. Λοιπόν, θα αφήσουμε αυτό εδώ στην άκρη για να σας δείξω πώς θα
καρικέψουμε και θα μαρινάρουμε αυτό το κρέας. Γιατί εκτός από τα μπαχαρικά μας θα έχουμε και άλλα πράγματα να προσθέσουμε που είναι βασικά. Λοιπόν, ξεκινάμε ρίχνοντας τα μπαχαρικά στο κρέας. Κοιτάζουμε και φροντίζουμε να έχουμε ομοιόμορφη κατανομή και μπορούμε να γυρίσουμε και να ξαναγυρίσουμε ώσπου να δούμε ότι έχουν πάει τα μπαχαρικά ομοιόμορφα σε όλο το κρέας μας. Το κάνουμε για να πάει από όλες τις πλευρές, όπως βλέπετε, κομμάτι αν χρειαστεί. Εμείς δίνουμε πολύ μεγάλη έμφαση στην ομοιόμορφη κατανομή όλων των μπαχαρικών. Και τώρα θα ακολουθήσει ένα καλό πρώτο ανακάτεμα. Εδώ θα προσθέσουμε για 3 κιλά κρέας 3 κουταλιές γεμάτες της σούπας μουστάρδα απαλή. Και μόλις τελειώσω το καρύκευμα και εδώ το μαρινάρισμα θα σας πω και 2-3 παραλλαγές αυτής της συνταγής για να που τις χρησιμοποιούμε και εμείς δηλαδή και έτσι θα έχετε αντί για 1-2-3 επιλογές γευστικές. Γυρίζουμε, βάζουμε και από την άλλη πλευρά στα κομμάτια μας και ανακατεύουμε και εδώ. Δεν τελειώσαμε ακόμα, έχουμε να προσθέσουμε και 100 ml ηλιέλαιο. Προτιμούμε το ηλιέλαιο στις περισσότερες συνταγές γιατί δεν θέλουμε το άρωμά του, αλλά την λιπαρότητά του. Μας αρέσει επειδή είναι ουδέτερο και βοηθάει και στην τριφυλοποίηση σε πολλά πράγματα. Ό,τι κάνουν όλα τα λάδια δηλαδή. Ελαιόλαδο χρησιμοποιούμε στις περιπτώσεις που θέλουμε να δώσουμε έμφαση με το άρωμα του ελαιολάδου, το οποίο είναι εξαιρετικό και ιδιαίτερο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Εδώ θα σκεπάσουμε με μία μεμβράνη και θα το αφήσουμε στο ψυγείο για τουλάχιστον 24 ώρες. Και εδώ να σας πω μια-δυο παραλλαγές. Αντί για μπούκοβο γλυκό, θα μπορούσατε να βάλετε μισό-μισό γλυκό καυτερό και έτσι θα δώσετε μια νότα πικάντικη. Επίσης, σε αυτή την παραλλαγή θα μπορούσε η μουστάρδα να είναι πικάντικη. Και μία ακόμα παραλλαγή, όπως είναι αυτή η συνταγή, αντί να έχουμε 3 κουταλιές της σούπας μουστάρδα, θα έχουμε 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες μουστάρδα και μία κουταλιά της σούπας κέτσαπ κλασική. Δοκιμάστε το, είναι η αγαπημένη μας συνταγή και θα σας δείξουμε και τον τρόπο που το ψήνουμε αργά για να έχουμε όλη τη γεύση. Αύριο η συνέχεια. Για σας σε λίγο. Και τα κάρβουνα άναψαν με το δικό μας πάντα τρόπο, με προσάναμο που βάλαμε στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω, εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Λοιπόν, όταν τα κάρβουνα έχουν ανάψει καλά, τότε καλό είναι να τα σταχτώσουμε για να μειώσουμε τη θερμοκρασία που εκπέμπουν. Και σταχτώνω εδώ όπου υπολογίζω πως θα πάει το κοντοσούβλι και θα δείτε πως. Στα υπόλοιπα θα ψήσουμε κάτι της μικρό, κάνα λουκανικάκι, κάνα μικρό κοντοσούβλι που κρατήσαμε για το μεζέ, για το κρασάκι του Ανδρέα. Με αυτόν τον τρόπο, εκτός ότι ελέγχουμε τη θερμοκρασία που εκπέμπουν τα κάρβουνα με το στάχτωμα, βοηθάμε στο να κρατήσουμε περισσότερη ώρα. Γιατί θα χρειαστούμε 3 με 3,5 ώρες για να ψήσουμε αυτό το κοντοσούβλι μας. Λοιπόν, όπως βλέπετε, σουβλήσαμε σε 2 διαφορετικές σούβλες. Γιατί το κάναμε αυτό? Για να κάνουμε οικονομία στα κάρβουνα. Με μια φωτιά που είναι στη μέση μπορούμε να ψήσουμε 2 κοντοσούβλια ταυτόχρονα. Ένα πίσω, ένα μπρος. Αυτή τη στιγμή τα βάλαμε να περιστρέφονται στις εξωτερικές θέσεις για να είμαστε λίγο μακριά από τη φωτιά. Στην πορεία του ψησίματος θα φέρουμε τις σούβλες σε αυτές τις 2
εσωτερικές θέσεις πιο κοντά στη φωτιά. Και εκεί είναι το σωστό σημείο για να ψηθούν. Τώρα ψήνουμε μακριά από τη φωτιά, αλλά πολύ σύντομα θα μπούμε στις εσωτερικές θέσεις. Υπολογίζω το ψήσιμο, γιατί είπαμε θα ψήσουμε αργά, θα κρατήσει 3 με 3,5 ώρες. Λοιπόν, μπήκαν πάνω και τα μικρά για να πιούμε μαζί με τον Αντρίκο ένα κρασάκι. Θα βγουν πολύ γρήγορα και αυτά με την ίδια φιλοσοφία, με την ίδια τεχνική, ίδια μαρινάδα. Και εδώ βάλαμε μπόλια και επειδή βάλαμε μπόλια σταχτώσαμε καλά τα κάρβουνα, γιατί θέλουμε να ψηθεί πιο αργά και να μην μας καεί εξωτερικά και μέσα μην είναι άψιστο. Εδώ βλέπετε έχει αρχίσει και αλλάζει χρώμα το κοντοσούβλι μας, έχει αρχίσει και ψήνεται εσωτερικά. Σιγά σιγά και σε λίγη ώρα θα το περάσουμε στις εσωτερικές θέσεις όπου η φωτιά είναι πιο δυνατή και θα το αφήσουμε εκεί σχεδόν μέχρι να ολοκληρωθεί το ψήσιμο. Μετά από μισή ώρα φέραμε τα κοντοσούβλια μας στις εσωτερικές θέσεις, οι οποίες είναι κοντά η μία στην άλλη, είναι σε ιδανική απόσταση για να μπορούμε να ψήσουμε με την ίδια φωτιά 2 κοντοσούβλια, ένα μπρος και ένα πίσω. Αν οι θέσεις αυτές ήταν πιο μακριά η μία από την άλλη, θα έπρεπε να ψήσουμε το κοντοσούβλι σε μία σούβλα, άρα να χρησιμοποιήσουμε διπλάσια φωτιά. Ανάψετε τα κάρβουνα σε φουρνοσούβλες χάρες. Ανάψετε τα κάρβουνα σε φουρνοσούβλες χάρες. Μαζέψτε την παρέα σας γυροπορές τάβλες. Μαζέψτε την παρέα σας γυροπορές τάβλες. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Καλά ψήσιματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Καλά ψήσιματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Βλέπετε πολύ ωραίο χρώμα, αρχίζουν και παίρνουν τα μικρά. Σε 20 με 25 λεπτά τόσο μικρά βγαίνουν. Ενώ εδώ κοιτάξτε είμαστε πάρα πολύ πίσω ακόμα. Βέβαια άλλη γεύση το ένα, άλλη γεύση το άλλο. Άλλο δάγκωμα το ένα, άλλο δάγκωμα το άλλο. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Αλλάζοντας τον τρόπο ψησίματος, αλλάζει και το γευστικό αποτέλεσμα. Στην ίδια πάντα συνταγή. Το θέμα είναι να έχουμε επιλογές. Κάθε φορά να ψήνουμε και κάτι διαφορετικό. Κάθε φορά να μπορούμε να ψήνουμε κάτι που θέλει χρόνο και κάτι που θέλουμε να βγει γρήγορα και όλα αυτά ταυτόχρονα. Θα τα βγάλουμε με εσωτερική θερμοκρασία πάνω από 75 βαθμούς και με καλό χρώμα εξωτερικά. Τώρα είμαστε κοντά στους 75. Τα αφήνουμε λίγο ακόμα να πάρουν χρώμα και μετά είναι έτοιμα για το κρασάκι μας. Κοιτάξτε αυτά πόσο χρόνο θέλουν ακόμα. Είμαστε πολύ πίσω εδώ και είναι λογικό, είναι μεγάλα τα κομμάτια. Έχουμε αργό ψήσιμο, άλλη κατηγορία ψησίματος. Βγαίνουν. Και ένα μια κούπα με κρασί που λέει και το τραγούδι. Έχουμε εκλεκτό κρασί, μην κοιτάτε που είναι σε αυτή την κανάτα, μας αρέσει απλά να το πίνουμε εδώ, αλλά είναι εκλεκτό, δεν είναι χύμα. Καλό με ζυδάκι. Καλό με ζυδάκι. Αντιγεια μας. Γιατί εκείνο που περιστρέφεται τελειώ ώρα ακόμα. Στην υγεία σου, γεια. Στην υγεία σας.
Εδώ παίρνουμε μια πρώτη γεύση, πάντα, γιατί έχει την ίδια μαρινάδα. Γνωστή γεύση για μας, γιατί πολλές φορές το ψήνουμε για τους φίλους μας. Τέλειο. Άντε, γεια μας. Γεια μας. Συνεχεία σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Και φυσικά το συνοδεύουμε με σαλάτες, ψητές ή ομές. 2 ώρες το κατεβάσαμε πιο χαμηλά και συνεχίζουμε με όχι πολύ δυνατή φωτιά, απλά τα κατεβάσαμε επειδή η φωτιά έπεσε αρκετά και έτσι πήγαμε πιο κάτω. Θέλουμε να ψηθεί αργά εσωτερικά και μετά θα αδυναμώσουμε προς το τέλος λίγο τη φωτιά να πάρει και περισσότερο χρώμα. Βλέπετε η φωτιά παραμένει ακόμα αρκετά σταχτωμένη, την ανοίξαμε βέβαια λίγο, αλλά την κρατάμε χαμηλά, να ψηθεί αργά. Ακολουθείτε πάντα τις οδηγίες μας, γιατί διαφορετικά κοντοσούβλια θέλουν διαφορετικό τρόπο ψησίματος και βέβαια θα οδηγήσουν σε διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα. Μετά από περίπου 3 ώρες και 20 λεπτά βλέπετε τι χρώμα έχει πάρει. Όπως βλέπετε ψήνουμε πολύ χαμηλά, έχουμε ανοίξει και τη φωτιά και σε λίγο θα το βγάλουμε, αφού πρώτα πάρουμε ακόμα μία θερμοκρασία. Η θερμοκρασία είναι 85 βαθμούς. Θα το αφήσουμε ακόμα ένα τεταρτάκι σίγουρα έτσι, να πάρουν και τα δύο χρώμα, αλλά είναι καλό να παραμείνουν σε αυτή τη θερμοκρασία και σε ανέβει και λίγο ακόμα εσωτερικά, γιατί θέλουμε να λιώσει μέσα. Εκεί είναι όλη η γεύση. Έτοιμο. Το βλέπετε αφρίζει με την μπόλια και παραπάνω να το αφήσετε στη φωτιά, δεν θα έχετε πρόβλημα, γιατί κρατάει το κοντοσούβλι πάντα ζουμερό η μπόλια. Δοκιμάστε αυτή την υπέροχη συνταγή. Το βγάζουμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα και ευτυχώς είχαμε και τα μικρά. Ένα πως άλλο το ξεκούρασε. Αν δεν είχαμε τη μικρά θα δάγουμε σε έναν μετά. Το τυλίξαμε για 20 λεπτά αφού το βγάλαμε και θα μπορούσατε να το αφήσετε τυλιγμένο και πάνω στη σούλα. Το δέσουμε. Λοιπόν, Καθάρισε το κόκκινο. είδες να το. Αυτό είναι. Έλειωσε το κρεατάκι. Θες να σου κόψω, εγώ θα σου πω, πάρε ένα με κόκαλο. Δεν κόψουμε το κόκαλο αυτό. Έχει λιώσει. Κοιτάξτε. 20 λεπτάκια ακόμα καίει. Πώς το τρως ένα. Εξάλλου είναι η αγαπημένη μας συνταγή. Ξέρουμε τι θα γευτούμε. Δοκιμάστε την. Εκτός από πλευρά χοιρινά, θα μπορούσατε να έχετε και από άλλα μέρη του χοιρινού κρέας. Εκτός από μπούτι και σπάλα. Αυτά τα δύο μέρη δεν συνηθίζουμε να τα βάζουμε στα κοντοσούβλια, γιατί δεν μας δίνει καλό κοντοσούβλι, δίνει στεγνό κοντοσούβλι. Δοκιμάστε λοιπόν όποιο μέρος του ζώου θέλετε, εκτός από τη σπάλα και τα μπούτια, δοκιμάστε αυτή την υπέροχη συνταγή και να περνάτε όμορφα με την παρέα σας. Βάλουμε λίγο κουρασάκι. Φοβερή γεύση. Αν δεν συνεχεία μας. Στην υγεία σας. Συνεχεία σας, παιδιά. Αλλά και ο τρόπος ψησίματος είναι μοναδικός και ιδιαίτερος. Αργό ψήσιμο μας οδηγεί σε ένα γευστικό αποτέλεσμα διαφορετικό. Παίζει ρόλο και το τύλιγμα με την μπόλια. Εγώ μιλάω και αυτός τρώει. Ωραία. Έχει λιώσει, έχει
απίστευτη γεύση. Είναι πάνω απ' όλα ζουμερό. Και όλα τα κομμάτια, είπαμε πλην εκτός από το πούτι και τη σπάλα, όλα τα κομμάτια τα άλλα, τα υπόλοιπα του χοιρινού, με αυτόν τον τρόπο ψησίματος θα σας βγούνε μαλακά. Η επιτυχία είναι να καθαρίσει το κόκαλο. Έτσι. Μόνο. Κάποια στιγμή θα σας δείξουμε και την πικάντικη εκδοχή αυτής της συνταγής. Μέχρι τότε, καλά ψησίματα σε όλους και με καλή παρέα. Καλά ψησίματα και πάντα με καλή παρέα.